αυτό τόσο μικρό, Καλά, μας κάνεις χάλια. What do you do? Κότα είσαι, κότα. Come back. Come back. Coming back. Μην κοιμηθείς τώρα. Τι κάνεις με τρελή? Στραβάω βίντεο. Αλλά από εκεί δεν βλέπεις κάτι. Ναι. Θα σε πάω, Ειρήνη, θα σε πάω. Με άλλο σκληρή εγώ. Ειρήνη, τώρα έχει και ήχο. Ναι. Και τα δαντάκια του... Σαν φύγα η κολοτούμπα με τα... Στην πισίνα εκεί πήγε στα 2 μέτρα, κολυμούσε. Έμαθε κολλήμι το σκατό. Έμαθε πια, Τα δικά μου σχετικά μικρά. Πόσο χρονών είναι η Ειρήνη, όταν κολυμπός μπροστά σας? Δεν θυμάμαι. Κοίτα τα χέρια πως κάνει. Μια μέρα κοιμόταν εδώ πέρα με η κοιλιά της έτσι προς τα μένα, τα ποδαράκια έτσι, σταυρωμένα έτσι. Όπως θα ήταν έτσι δηλαδή προς τα μένα. Ναι. Έτσι. You remember the day we were here and she was crossing the hands? Γέμισε άμα. Παντού. Τι πως έχει. Μην με πειράζει, Ειρήνη. Μην με πειράζει, Ειρήνη. Θα πω στη μαμά μου. Αν έρθει η μαμά μου θα σου δείξει. Όπως θέλω να δω τη φουσκά να παίζει μαζί της. Να έρθει να δει το παιδί. Το τελευταίο λέει που πριν το πάρει μια κοπέλα. Μου λέει η Δάφνη χθες, γιατί αλήθεια σου στείλω ένα βίντεο να δεις πως έπαιζε με το τελευταίο κουτάρι που είχε μείνει. Το έπαιζε πολύ. Θα τη ζευγαρώσω και εγώ αυτή. Πες ένα γεια. Μια φορά πριν τη στηρώσω τη ζευγαρώσω, να δω όλη τη διαδικασία. Μου λέει η θεία πρέπει να δεις, μου λέει τι γίνεται. Πώς είναι. Και από ό,τι βλέπω φεύγουν εύκολα τα κουτάρια. Τα θέλει ο κόσμος επειδή είναι μικρή ράτσα. Θα βρω κόσμο